Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, πριν ξεκινήσω την τοποθέτησή μου, την εισήγησή μου, θα ήθελα να εκφράσω την απογοήτευσή μου για δύο πράγματα. Πρώτον, για την κατάσταση την οποία έζησα ως νέος βουλευτής πριν από κάποια ώρα, και δεύτερον, γιατί τώρα που γίνεται μια πολιτισμένη συζήτηση είμαστε 20 άνθρωποι μέσα στην αίθουσα. Αυτό λέει πολλά για τους πολίτες που μας βλέπουν. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η πράξη νομοθετικού περιεχομένου συνιστά την ομολογία της κυβέρνησης ότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της, που έτσι κι αλλιώς δηλώθηκε στη Βουλή αρμοδίως από τους Υπουργούς. Διαφορετικά, σε τι ακριβώς συνίσταται η έκτακτη περίσταση εξαιρετικά επίγουσας και απρόβλεπτης ανάγκης για να ενεργοποιηθεί τελικά η διάταξη του άρθρου 44 του Συντάγματος? Τι είναι όμως απρόβλεπτο? Όταν κατά την ομαλή εξέλιξη των πραγμάτων δεν είναι δυνατόν να προβλεφθεί η επέλευση ορισμένου γεγονότος και το οποίο τελικά επήλθε. Έχουμε εδώ τέτοια περίπτωση? Όχι. Το απρόοπτο και απρόβλεπτο δεν υφίσταται. Δεν πρόκειται για απρόοπτο, αλλά για αποτυχία της κυβέρνησης να αποτρέψει συγκεκριμένο γεγονός που ήταν βέβαιο ότι θα επέλθει αν αποτύχανε στην εντολή του ελληνικού λαού να διαπραγματευτεί, και μάλιστα καλύτερα από την προηγούμενη, όπως δήλωνε και η ίδια προεκλογικά. Και ήθελα εδώ να ρωτήσω, επειδή μας είπε ο Υπουργός στην Επιτροπή ότι αναγκάστηκαν να προσφύγουν στη συγκεκριμένη ρύθμιση επειδή παρατηρήθηκε μια απόκλιση σε ό,τι αφορά τα έσοδα του προϋπολογισμού του μήνα Απριλίου. Εάν κατά τον μήνα Μάιο παρατηρηθεί απόκλιση, θα φέρετε και άλλες πράξεις νομοθετικού περιεχομένου προς κήρυξη στη Βουλή για άλλα διαθέσιμα φορέων? Γιατί το λέω αυτό? Γιατί χτες ακούσαμε τον κύριο Βούτσι, προχθές στην Επιτροπή, να χαρακτηρίζει τη συγκεκριμένη πράξη νομοθετικού περιεχομένου ως την επιτομή των πράξεων νομοθετικού περιεχομένου. Ο κύριος Μάρδας σήμερα τη χαρακτήρισε αντιπροσωπευτική. Και εγώ θέλω να ρωτήσω, η νέα, αυτή που αναβλήθηκε, που ήταν για την Τρίτη, που θα είναι την επόμενη εβδομάδα, πώς θα χαρακτηριστεί? Θα είναι η αποτομή των πράξεων νομοθετικού περιεχομένου? Πώς θα χαρακτηριστεί εκείνη τελικά? Θα πρέπει να έχει κατά νου η κυβέρνηση, αγαπητοί συνάδελφοι, ότι κάθε φορά που θα φέρνει ευνηδιαστικά επίγοντα μέτρα προκαλεί αναστάτωση στην ελληνική κοινωνία, που πλέον δεν ξέρει τι ξημερώνει την επόμενη μέρα. Και βεβαίως δεν φαίνεται καμία ελπίδα προοπτικής, καμία διέξοδος από το φαύλο κύκλο της πολύμηνης ακινησίας. Η κυβέρνηση, με προεξάρχοντα τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Βαρουφάκη, ο οποίος σημειωτέων δεν έχει τιμήσει με την παρουσία του ποτέ μέχρι τώρα, παρά τις αρκετές συνεδριάσεις την Επιτροπή Οικονομικών, παραμένει λαλίστατος όμως στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Θα πρέπει να έρθει κάποια στιγμή να ενημερώσει τους βουλευτές για το πώς εξελίσσεται η διαπραγμάτευση με τους εταίρους. Δεν είναι δυνατόν να μαθαίνουμε από δημοσιεύματα του ξένου τύπου, το πιο πρόσφατο ήταν αυτό του πρακτορείου Bloomberg, ότι η ελληνική αντιπροσωπεία έχει προχωρήσει σε συμφωνία κάποιων σημείων, ενώ σε άλλα ζητήματα παραμένει διάσταση απόψεων. Και θα ήθελα να γνωρίζω, είναι και η πράξη αυτή νομοθετικού περιεχομένου στα θετικά σημεία που αναμένει το Group των Βρυξελών, ώστε να έχει ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία για να έχουμε την έντιμη συμφωνία την οποία μας λέει και ο Πρωθυπουργός? Ως προς το περιεχόμενο της πράξης νομοθετικού περιεχομένου έχω να επισημάνω τα εξής. Πρώτον, δεν υπάρχει καμία περιγραφή των έκτακτων και απρόβλεπτων αναγκών που επέβαλαν την εν λόγω πράξη.
Δεύτερον, δεν υπάρχει καμία αιτιολόγηση στην ουσία για την αναδρομική ισχύ της πράξης νομοθετικού περιεχομένου, παρότι και ευτυχώς και ο ίδιος ο Υπουργός, ο κ. Μάρδας, και η Περιφέρεια έχουν δηλώσει ότι γίνεται για αυτούς, για την Περιφέρεια Αττικής, για να καλυφθούν για πράξη την οποία πήρανε πολύ νωρίτερα. Αλλά είναι πρωτόγνωρο να έρχεται με αναδρομική ισχύ 35 ημερών, νομίζω, πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Τρίτον, δεν υπάρχει επίσης καμία διευκρίνηση για τη χρονική ισχύ της ρύθμισης. Αφού προχωρήσατε σε μια τέτοιου είδους παρεμβατική ρύθμιση, θα έπρεπε να είχατε φροντίσει τουλάχιστον να καθησυχάσετε για πόσο καιρό θα ισχύει η διάταξη, και είναι ένα από τα σημεία τα οποία ανησυχούν οι δήμαρχοι και οι περιφερειάρχες. Η πράξη νομοθετικού περιεχομένου κάνει δύο αναφορές και κάνει όλους μας ανήσυχους. Λέει, υποχρεωτικά θα καταθέτουν, άρα στο διηνεκές, και άλλη μία φράση η οποία λέει ως γενική αρχή θα γίνεται αυτό. Άρα ξεκίνησε και θα συνεχίζει να γίνεται. Τέταρτον, δεν υπάρχει ο κατάλογος των φορέων αναλυτικά στο νομοσχέδιο. Χτες ακούσαμε και τον Υπουργό ότι για το Ταμείο του ΑΚΑΓΕ, δηλαδή τη συνταξιοδότηση, τη συντάξη της νέας γενιάς, ότι τελικά δεν θα έχει πρόβλημα από αυτήν την πράξη νομοθετικού περιεχομένου, και δεν ξέρουμε τι θα γίνει για τα πανεπιστήμια, για κάποιους κωδικούς, σε πάση περιπτώσει των πανεπιστημίων και ούτω καθεξής. Για τα αναδρομικά έχει δοθεί η διευκρίνηση και νομίζω τουλάχιστον σε εκείνο το σημείο έχουμε καλυφθεί όλοι. Είχαν πει ήδη σε ρέπος... Ναι, γι' αυτό δόθηκαν οι εξηγήσεις για το ΑΚΑΓΕ μιλάμε. Στην έκθεση αξιολόγηση συνεπειών αναφέρεται ότι με τη μεταφορά των διαθεσίμων στην Τράπεζα της Ελλάδος επιτυγχάνεται η καλύτερη απόδοση το προς επένδυση κεφαλαίων. Και φυσικά εδώ μπαίνει το ρητορικό ερώτημα, αν τελικά έρχεται μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου τόσο γρήγορα με αναδρομική ισχύ για να δώσει μεγαλύτερο επιτόκιο στα χρήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί και εδώ οι δήμαρχοι, και πολύ δικαίως, έχουν τις επιφυλάξεις τους. Όσοι δήμοι έχουν έστω και κατά 0,1-0,2% παραπάνω από το 2,6, ποιος θα τους καλύψει για τα χρήματα που θα πάνε να τα τοποθετήσουν υποχρεωτικά στην Τράπεζα της Ελλάδος, και πρέπει να γίνει αυτή η νομοθετική κάλυψη των δημάρχων. Αγαπητοί συνάδελφοι, η πράξη νομοθετικού περιεχομένου θέτει σε κίνδυνο στοιχειώδεις λειτουργίες κρίσιμων υπηρεσιών και δομών των δήμων και φορέων, ιδιαίτερα σε πληρωμές που αφορούν τρίτους, γιατί δηλώθηκε και από τους δημάρχους ότι και μόνο στο άκουσμα ότι θα υπάρξουν προβλήματα πληρωμών ή σπέβδουν να ζητήσουν τα χρήματά τους νωρίτερα, ή οι δήμοι φοβούνται μήπως θα μείνουν ανοιχτοί και κάνουν πληρωμές μεγαλύτερες, και έχει δημιουργηθεί ήδη ένας μικρός πανικός, και θα πρέπει εδώ η κυβέρνηση να είναι ακόμη πιο καθησυχαστική, γιατί γνωρίζουμε τι σημαίνει να κυκλοφορεί στην αγορά ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά. Επίσης θέλω να θυμίσω και αυτά τα οποία έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ όσο ήταν αντιπολίτευση όσον αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση, τότε που και εγώ ήμουν δήμαρχος, και πολύ σωστά τα έβαζε και τότε ο ΣΥΡΙΖΑ, το να λένε για τις μειώσεις της μεγάλης τοπικής αυτοδιοίκησης, να λέει ο ΣΥΡΙΖΑ για τα πάνδυνα τα οποία τραβούσε η τοπική αυτοδιοίκηση, να λέει για τις περικοπές από 5,5 δις που είχαν κατέβει κάτω από 2,5 δισεκατομμύρια, και όπως είπα και χτες, δηλαδή 4-5 φορές τα χρήματα τα οποία δώσαμε για τα 5 σαπάκια, τα αεροπλάνα τα οποία θέλουμε να εξυγχρονίσουμε. Σήμερα όμως θα έπρεπε αυτή η κυβέρνηση να φροντίζει τους Δήμους περισσότερο, όπως το έλεγε και πριν, όχι ιδιαίτερα κονδύλια, αλλά τουλάχιστον να βρίσκονται σε καλύτερη μοίρα, γιατί αυτοί είναι οι φορείς που βρίσκονται, και εποπτεύει φυσικά ο κύριος Βούτσης
τους φορείς αυτούς. Αυτοί είναι οι φορείς που βρίσκονται και δίπλα στον πολίτη και που ο πολίτης τους έχει ιδιαίτερη ανάγκη σε μια περίοδο που μαστίζει τη χώρα μας ανθρωπιστικής κρίσης. Κύριε Υπουργοί, αν είχαν γίνει τέτοιες περικοπές όπως γίνανε στους Δήμους, τέτοιες περικοπές σε οικονομικά αλλά και σε σπατάλες στην κεντρική κυβέρνηση, σήμερα δεν θα ήμασταν σε αυτό το χάλι. Σήμερα θα ήμασταν κάπου αλλού και αντί να μιλούσαμε για ελλείμματα θα μιλούσαμε για πλεονάσματα. Και θέλω να ρωτήσω, αν τελειώσουν τα ταμιακά διαθέσιμα από τους ΟΤΑ, ποια θα είναι η επόμενη κίνηση της κυβέρνησης για να καλυφθούν οι υποχρεώσεις της? Να μας πείτε λοιπόν αν έχουμε εσωτερικό δανεισμό για 3 μήνες όπως λέτε, αλλά δεν το γράφετε στην πράξη, ή αν έχουμε για περισσότερο. Να ξέρουμε δηλαδή πώς, με ποιον τρόπο και πότε θα επιστραφούν τα χρήματα στους ΟΤΑ και μάλιστα από ποιες πηγές εσόδων. Αυτό ρωτούν και οι δήμαρχοι. Όπως δεν γνωρίζουμε και ποιοι είναι οι νέοι τρόποι κάλυψης των μελλοντικών αναγκών. Το μήνα Μάιο, ας πούμε, τι έχει σειρά? Να αναμένουμε και άλλες πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, όπως έλεγα πριν, για άλλα ταμιακά διαθέσιμα φορέων που έχουν μείνει αναξιοποιητά. Έχουμε ακόμη τα κοινοτικά κονδύλια, τις επιδοτήσεις των αγροτών, τα διαθέσιμα των ασφαλιστικών ταμείων, όχι όλων, γιατί κάποια ήδη τα έχει πάρει η κυβέρνηση, γιατί όπως βλέπουμε και από τα δημοσιεύματα ασκείται ιδιαίτερη πίεση προς τις διοικήσεις τους στην κατεύθυνση αυτήν και μάλιστα ήδη έχει υπάρξει έγγραφο από την Τράπεζα της Ελλάδος το οποίο έχει σταλεί και στα Υπουργεία και στους φορείς προκειμένου να οδηγήσουν τα ταμιακά τους διαθέσιμα εκεί. Και αναρωτιέμαι, υπήρχε σχέδιο δανεισμού εξ αρχής, πρώτο και δεύτερο, προς αυτή την κατεύθυνση? Γιατί θυμόμαστε και τη δήλωση του Μανώλη του Γλέζου που έλεγε ότι ίσως πάμε και σε υποχρεωτική σύναψη δανείων μεταξύ πολιτών και κράτους, και αν έχετε κάτι τέτοιο στο πίσω μέρος του μυαλού σας θα πρέπει να το δηλώσετε, να δηλώσετε αυτή είναι η επιλογή σας, ότι αυτό είναι το δεύτερο σχέδιο το οποίο έχετε, και εκεί θα πρέπει όμως να απαντήσετε αν αυτό το είχατε στο μυαλό σας και αν αυτό συμβεί, γιατί αφήσατε αυτούς τους 3 μήνες να φύγουν πάνω από 30-35, ίσως σήμερα και περισσότερα δισεκατομμύρια από τις τράπεζες και να πάνε στο εξωτερικό ή να βρίσκονται στα σεντούκια. Θέλω εδώ να επισημάνω και ειλικρινέστατα το απεύχομαι ως πολίτης αλλά και ως επιχειρηματίας και σίγουρα ως βουλευτής εδώ, ότι όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν σήμερα θυμίζουν τον δρόμο της Κύπρου και είναι λυπηρό. Και εκεί είχαμε μία υποβάθμιση της χώρας σε 3 CCC, έχουμε την υποβάθμιση της χώρας μας σε CCC από τη Fitch και εκεί από τον ίδιο οίκο, και είδαμε το τι έχει συμβεί. Θα πρέπει όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να αποφύγουμε αυτό το ενδεχόμενο. Κυρίες και κύριοι, είναι προφανές ότι έχει χαθεί κάθε έλεγχος. Η κυβέρνηση τρέχει πανικόβλητη να αντιμετωπίσει τις συνέπειες της ατελέσφαιρης πολιτικής της και πλέον αρχίζουν να διαφαίνονται με δραματικό τρόπο σοβαρά προβλήματα ρευστότητας στην καθημερινή λειτουργία του κράτους. Η διαπραγματευτική ισχύ της χώρας εξαηλώνεται όσο περνάει ο χρόνος. Είδαμε όλοι πόσο αποξενωμένη ήταν η ελληνική αντιπροσωπεία στη Ρήγα της Λετωνίας χτες. Αγαπητοί συνάδελφοι, η κυβέρνηση οφείλει άμεσα να κάνει 2 πράγματα. Οφείλει να ενημερώσει για την κατάσταση των δημόσιων οικονομικών της χώρας. Και δεύτερον, να ενημερώσει τον ελληνικό λαό, αφού δεν ενημερώνει την Ελληνική Βουλή, για την πορεία των διαπραγματεύσεων και τις θέσεις της. Κλείνοντας, θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Υπουργό, υπάρχει κάποια σκοπιμότητα για αυτήν τη διαπραγματευτική τακτική? Γιατί αν υπάρχει, πείτε το μας. Γιατί εμείς δεν βλέπουμε ακόμη τουλάχιστον κάποιο θετικό αποτέλεσμα. Αυτό που βλέπουμε
είναι ότι χρήματα, όπως λέτε κι εσείς και όλοι παραδεχόμαστε, δεν έχουν έρθει από τον Αύγουστο του 2014 και βρισκόμαστε σε ασφικτική πίεση με τα διαθέσιμά μας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Καλούμε λοιπόν την κυβέρνηση να ξανασκεφτεί αυτήν την πράξη νομοθετικού περιεχομένου που έχει φέρει. Πρόεδρε, ούτε ένα λεπτό, τελειώνω. Και να έρθει στην Εθνική Αντιπροσωπεία προκειμένου να την ενημερώσει τι ακριβώς συμβαίνει στην οικονομία μας και να συστρατευτούμε όλοι στη σωτηρία της χώρας μας. Αυτό είναι πατριωτικό καθήκον και δεν είναι πατριωτικό καθήκον να οδηγούμε τη χώρα στα τυφλά. Πατριωτικό καθήκον δεν είναι να βάζουμε χέρι στους κουμπαράδες των Δήμων και των πολιτών όταν επιφανείς στελέχη της κυβέρνησης αλλά και της Βουλής έχουν ήδη τα χρήματά τους ασφαλισμένα στο εξωτερικό. Και παρότι ως Ποτάμι σύσσωμη κοινοβουλευτική ομάδα ζήτησε να ενημερωθεί ο ελληνικός λαός και το σώμα ποιοι εξημών των βουλευτών και ποιοι από την κυβέρνηση ιδιαίτερα έχουν τα χρήματά τους στο εξωτερικό, μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει τίποτε. Και παρότι το Ποτάμι έχει προκαλέσει και έχει ζητήσει το πρώτο παράδειγμα στήριξης της οικονομίας και στήριξης της κυβέρνησης να έρθει από τους υπουργούς οι οποίοι έχουν τα χρήματά τους στο εξωτερικό, να φέρουν τα διαθέσιμά τους, να τα βάλουν εδώ στην Ελλάδα, να τα τοποθετήσουν με ασφάλεια στην Τράπεζα της Ελλάδος, δεν το έχει κάνει κανείς μέχρι σήμερα. Αυτή είναι πράξη πατριωτικού καθήκοντος και αυτό πρέπει να γίνει εδώ. Το Ποτάμι, τελειώνοντας, έχει ζητήσει τη σύγκληση πολιτικών αρχηγών υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ο επικεφαλής μας, ο Σταύρος ο Θεοδωράκης, το λέει κάθε μέρα. Αυτό νομίζω πρέπει να γίνει, να ενημερωθούν οι πολιτικοί αρχηγοί, να ενημερωθούμε όλοι μας, να είμαστε σε μια εθνική συστράτευση και τότε θα έρθει το καλύτερο αποτέλεσμα. Εμείς ως Ποτάμι καταψηφίζουμε την πράξη νομοθετικού περιεχομένου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε συνάδελφε.